Αν μετρήσω τα λάθη, φταίω μόνο εγώ που δεν κράτησα κάτι για μένα. Μη μου λες πως λείπασαι, ψέμα είναι κι αυτό που μπορείς να το πεις στον καθένα. Αν μετρήσω τα λάθη, φταίω μόνο εγώ που δεν κράτησα κάτι για μένα. Μη μου λες πως λείπασαι, ψέμα είναι κι αυτό που μπορείς να το πεις στον καθένα. Δεν κατάφερα έτσι απλά να συνεχίσω, δεν κατάφερα έστω και να σε μισήσω, δεν κατάφερα σε επανάληψη ό,τι ζήσαμε, σε όνειρο το ζω. Δεν κατάφερα να σε αντιμετωπίσω αδιάφορα, σε αγάπησα ο τρελός τόσο παράφορα, μα δεν μ' άφησες ποτέ να σου το πω. Πάρε με, ταξίδεψε με, μέσα σου φυλάκισε με. Τέλος μου κι αρχή, τέλος μου κι αρχή. Χάσε με και κέρδισε με, σώσε με και σκότωσε με. Μόναχα εσύ, μόναχα εσύ. Φεγγάρια χάρτινα κρεμάω στον ουρανό κι εσύ τα έκαψες, κι εσύ τα έκαψες. Φεγγάρια χάρτινα κρεμάω στον ουρανό κι εσύ τα έκαψες, κι εσύ τα έκαψες. Σήμερα Τετάρτη 2 του Νοέμβρη έχω επιλέξει κάτι διαφορετικό να ακούσουμε. Έναν ξεχωριστό καλεσμένο, γιατί συνήθως το ξέρετε ότι φιλοξενούμε τραγουδιστές. Σήμερα όμως έχουμε μία δημιουργό, την Όλγα Βλαχοπούλου. Καλησπέρα. Καλησπέρα, γεια σου Κώστα. Δεν είσαι και πολύ μακριά για όσους δεν το ξέρουν, έτσι. Δεν είσαι μακριά μας, είσαι αρκετά κοντά. Είσαι στη Δράμα λοιπόν. Είμαι στη Δράμα, πολύ σωστά, σε ένα γειτονικό νομό. Μακεδονία, Βόρεια Ελλάδα. Έτσι, και τελικά η γειτονική Δράμα έχει ένα μεγάλο ταλέντο που γράφει υπέροχα τραγούδια, στίχους και υπέροχα τραγούδια κατά συνέπεια. Σε ευχαριστώ Κώστα, να είσαι καλά. Βέβαια, σίγουρα υπάρχει και κόσμος που δεν ξέρει τα δημιουργήματά σου. Γι' αυτό το πρώτο που σου έχω ζητήσει είναι να μας πεις μερικά από τα τραγούδια τα οποία έγραψες, ναι, και τα οποία ξέρεις ότι έχουν μεγάλη απήχηση στον κόσμο και ο κόσμος τα ζητάει συνέχεια και τα ακούμε. Ωραία, λοιπόν, ξεκινώντας από πολύ παλιά, θα αναφερθώ μάλλον σε δύο τραγούδια. Pixlax, Έκοψες αγάπη να θυμίζεις και Μοναξιά μου όλα. Προχωρώντας λίγο τα χρόνια, αναφέρομαι στα πιο σημαντικά, έτσι. Ναι, ναι, ναι. Προχωρώντας τα χρόνια, αφού συνεργάστηκα και με Ελευθερία Αρβανιτάκη και με Δημήτρη Μητροπάνο, με Μπάμπη Στόκα, έρχεται η Ελενόρα Ζουγανέλη με το «Η αγάπη αργεί». Έπειτα, Αντώνης Ρέμος φυσικά, Φεγγάρια χάρτινα, Δεν κατάφερα, Όταν είσαι εδώ, Η νύχτα δυο κομμάτια. Έσπασε η νύχτα,
δυο κομμάτια και κλείσα σφιχτά. Δυο μου μάτια είπα δεν μπορεί όταν τα ανοίξω αυτή η εικόνα θα χαθεί. Πίστευα σε είχα ξεπεράσει, πρώτος πως εγώ σε είχα ξεχάσει. Όσο λάθος έκανα, εσύ ήσουν η δυνατή. Νίκος Βέρτης, θύμωσε απόψε η καρδιά, έχει τελειώσει. Κι άλλα, να μην τα αναφέρω όλα ένα-ένα. Πασχάλης Τερζής και πολλά άλλα που μπορεί τώρα να μην μου έρχονται στο μυαλό. Δοκία Καδί το καινούριο, Γιάννης Βαρδής, μια ανάσα και θα είμαστε στα δύσκολα μαζί, που είναι και πολύ πρόσφατο. Και μοιάζει η αγάπη μαγιά τρεφτή πληγή που ποτέ δεν κλείνει κι έτσι σε αφήνει δίχως να σε λυπηθεί. Και μοιάζει η αγάπη μαγιά τρεφτή πληγή που ποτέ δεν κλείνει κι έτσι σε αφήνει δίχως να σε λυπηθεί. Γίνε η θάλασσα μου, γίνε η ακτή, να πέσω στο βυθό σου ένα πρωί. Ξόδεψε τη ζωή μου σε ένα φιλί, έτσι κι αλλιώς δική σου είναι κι αυτή. Πάρε με, ταξίδεψε με, μέσα σου φυλάκισε με, τέλος μου κι αρχή, τέλος μου κι αρχή. Χάσε με και κέρδισε με, σώσε με και σκότωσε με, μόναχα εσύ, μόναχα εσύ. Πριν να φύγω πες μου κάτι, πως σκοτώνεις την αγάπη. Πες μου για να καταλάβω, να τη σώσω αν προλάβω. Πες μου θες να σε μισήσω, όλα τώρα να τα σβήσω. Σε μια νύχτα πως μπορείς να διαλύσεις όλη μου τη ζωή. Μια ανάσα μου έχει κόψει τη φωνή. Μια ανάσα που πληγώνει τη σιωπή. Μια ανάσα μου έχει κόψει τη φωνή. Αυτά, εν ολίγης. Εν ολίγης. Ελπίζω να σε κάλυψα. Εν ολίγης. Και τους ακροατές φυσικά. Έτσι. Εν ολίγης μεγάλα τραγούδια, τα οποία τι χρειάζεται ένας άνθρωπος για να έχει την έμπνευση να τα γράψει? Τίποτα, ψυχή να έχει. Και ταλέντο φυσικά. Αυτό εξυπακούεται, γιατί το να γράφεις δεν είναι κάτι που μαθαίνεται. Είναι κάτι που το έχεις μέσα σου. Ζεις μέσα από αυτό, δημιουργείς μέσα από αυτό, αισθάνεσαι μέσα από αυτό. Και εγώ να σου πω από ότι εμπνέομαι, μια και με ρώτησες από πού προέρχεται η έμπνευσή μου. Ναι. Προέρχεται από τους ανθρώπους γύρω μου, από τους κοντινούς μου, από αυτούς που δεν γνωρίζω, από αυτούς που βλέπω, από αυτούς που αισθάνομαι γύρω μου, από αυτούς εμπνέομαι. Από τους ανθρώπους και τις ιστορίες τους. Από τις δικές τους και από τις δικές μου. Τις οποίες και κάνει στίχο και μετά ακούμε τα υπέροχα αυτά τραγούδια. Λοιπόν, Όλγα, θέλω να σε ρωτήσω, η πρώτη επαφή, γιατί σίγουρα πριν κάποιο στίχο σου γίνει τραγούδι, σίγουρα έγραφες, αλλά δεν είχες κάνει την απόπειρα να δώσεις σε κάποιον να μελοποιήσει αυτά που έγραφες. Πώς έγινε η πρώτη επαφή και τώρα γενικά με τα ονόματα αυτά τα μεγάλα που τραγουδάνε τους στίχους σου, πώς γίνεται η επαφή? Βέβαια σίγουρα μετά από επιτυχίες σου δείχνουν και απόλυτη εμπιστοσύνη για ό,τι γράφεις, έτσι δεν είναι? Σίγουρα, σαφώς κερδίζεις την εμπιστοσύνη, κερδίζεις μια θέση, ας πούμε, ανάμεσα σε καταξιωμένους καλλιτέχνες όπως αυτοί που συνεργάστηκα. Κοίτα, το ξεκίνημα είναι πάντα δύσκολο.